Ο άνθρωπος έχει έμφυτη την έφεση προς το τέλειο. Αυτό παρατηρείται στην άσκηση της οποιασδήποτε επιστήμης, τέχνης ή και επαγγέλματος ακόμη. Ο άνθρωπος προσπαθεί με όλες του τις δυνάμεις ακόμη και στις καθημερινές δραστηριότητές του να επιτύχει το τέλειο. Και αυτό αποτελεί μια μαρτυρία για τη δυνατότητα που του έχει δώσει ο Θεός στον άνθρωπο για την προσωπική του τελείωση και ολοκλήρωση ως ψυχοσωματική οντότητα και ύπαρξη. Αυτή η τελειότητα στην παρούσα ζωή δεν είναι κάτι δεδομένο αλλά ζητούμενο, που για την επίτευξή της απαιτείται ένας αγώνας από την πλευρά του ανθρώπου. Ο άνθρωπος βρίσκεται σε ένα διαρκή πνευματικό αγώνα, γιατί βρίσκεται συνεχώς αντιμέτωπος με τον αιώνιο εχθρό του, ο οποίος ως λέον οριόμενος περιπατεί ζητών τι να καταπίει. Ο πνευματικός αγώνας δεν είναι απλός και εύκολος. Τονίζει δε ο Απόστολος Παύλος, ούκε στην ημώνη πάλι προς αίμα και σάρκα, αλλά προς τας αρχάς και τας εξουσίας, προς τους κοσμοκράτορας τους σκότους του αιώνος τούτου, προς τα πνευματικά της πονηρίας εν της επουρανής. Όσο δύσκολη όμως και αν φαίνεται μια σωματική πάλη, τόσο πιο δύσκολη είναι η πνευματική πάλη, γιατί όπως λέει και ο Απόστολος, δεν έχεις να κάνεις με αίμα και σάρκα, με κάτι δηλαδή που είναι ορατό, αλλά με τις αόρατες δυνάμεις του σκότους που μοχθούν, αγωνίζονται αδιάκοπα για να τραυματίσουν και να νεκρώσουν πνευματικά τον άνθρωπο. Οι πατέρες της Εκκλησίας ονομάζουν αυτόν τον πνευματικό αγώνα πόλεμο, γιατί ακριβώς έχει τα χαρακτηριστικά ενός πολέμου. Ο Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίτης τον περιγράφει συνοπτικά. «Καθεκά στην αγών, καθεκά στην πόλεμος, ου χωρόμενος, αλλά αόρατος, ουδέ σώμα, αλλά ψυχήν τη τρόσκων και απολύων». Επίσης τονίζει ότι ο πόλεμος αυτός δεν γίνεται σε ένα μόνο τόπο ή σε κάποιους μόνο ανθρώπους. Τι ούτως γαρ ο αόρατος πόλεμος, ο επιπάσης εκεχημένος της οικουμένης. Ο Άγιος Σημεών ο νέος θεολόγος λέει ότι ο πόλεμος ούτως αόρατος αοράτος προς αοράτους εχθρούς γινόμενος. Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης έγραψε ένα βιβλίο στο οποίο έδωσε τον τίτλο «Ο αόρατος πόλεμος», στο οποίο το επίγραμμα του βιβλίου αυτού είναι πολύ αποκαλυπτικό ως προς το περιεχόμενό του. Γράφει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης «Η βούλη τελειότητος φίλε αξιοθήνε, η βούλη των Θεών ειδήν και τούτο ενωθήνε, ή θέλεις εκ ψυχής τυχήν, στεφάνων ουρανίων, αή πολέμη ανδρικός κατά των εναντίον, άθλη, τρέχε και πήχτευε, ακόντιζε ευστόχος, ο στρατιώτης του Χριστού και αθλητής γενναίος κατά σαρκός και δαίμονος, κόσμου και παθών πάντων, ορέξεων και κλήσεων φαύλος σου θελημάτων, τους τρόπους δε του πολεμήν μάθε παρά της βίβλου ταύτης και μαθών νίκατε και νικών διασώζου. Ο αείμνηστος γέροντάς μας Ιωσήφ ο Βατοπεντινός δίνει ένα πολύ ωραίο συνοπτικό ορισμό του αοράτου πολέμου. Λέγει «Ο νόμος της διαστροφής όπου εδρεύει το παράλογο, είτε μέσω των παθών, είτε μέσω των δαιμόνων, επιμένει στην αποπλάνηση του νοός για να γίνει η εμπαθής και παράλογη προτίμηση. Αυτό δεν είναι ορατή συμπλοκή και αισθητή πάλι, αλλά εσωτερική υποκίνηση για να επιτευχθεί η απόφαση, η συγκατάθεση και η πράξη. Όλος αυτός ο δέδαλος της αφανούς πάλης και μάχης εναντίον του παραλόγου για την τήρηση του Θείου θελήματος, της αρετής και της δικαιοσύνης λέγεται αόρατος πόλεμος. Ο πόλεμος αυτός είναι αδιάλειπτος. Ο Όσιος Ησύχιος Ιεροσολύμων λέει ότι είναι αδύνατο να μην πολεμείται αενάως ο άνθρωπος από τους δαίμονες. Τόση δε είναι η κακία και η μοχθηρία των πονηρών πνευμάτων. Πολεμεί όχι μόνο σε ένα μέρος της ψυχής, αλλά στο επιθυμητικόν, το θυμικόν και το λογιστικόν, δηλαδή σε όλο το τριμερές της ψυχής. Ο Όσιος Φιλόθεος ο Σιναήτης λέει ότι ο Θεός έχει δώσει εντολές που αν τις στηρεί ο άνθρωπος κάνει υγιές το τριμερές της ψυχής. Αυτό όμως το τριμερές της ψυχής το πολεμεί ο διάβολος νύχτα και ημέρα.
Ο εχθρός είναι πολυμήχανος και προσπαθεί ή να αφήνει τον άνθρωπο μέσα στην αμαρτία και αμετανοησία ή με δόλιο τρόπο να φέρνει την απόγνωση μέσω των λογισμών στον άνθρωπο που μετανοεί. Ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής τονίζει ότι ο πόλεμος δια των λογισμών εστί χαλεπότερος του δια των πραγμάτων πολέμου. Ο χριστιανός έχει να πολεμήσει την κακία που εκπηγάζει από τον εαυτό του, τα πάθη του, τις κακές επιθυμίες και συνήθειές του, το κοσμικό κακό που κυριαρχεί σε μια κοινωνία που έχει κάνει ως τρόπο ζωής την αμαρτωλότητα και τον διάβολο που αποτελεί την ίδια πηγή του κακού. Σε αυτόν τον πόλεμο η μεθοδολογία που θα πρέπει να ακολουθήσει κάποιος δεν είναι πάντοτε η ιδία. Ούτε είναι η ιδία για κάθε άνθρωπο, αλλά και στον ίδιο τον άνθρωπο μπορεί να διαφέρει ανάλογα με τον χρόνο της πνευματικής του μεθυλικιώσεως και την πνευματική κατάσταση που βρίσκεται. Ο ένας τρόπος στηρίζεται στην άμεση αντίδραση εναντίον της κακίας, των παθών ή των δαιμόνων, όπως προτρέπει ο Απόστολος Ιάκωβος, «Αντίστητε το διαβόλο και φεύξετε αφημών». Ένας άλλος τρόπος στηρίζεται στην περιφρόνηση της προσβολής της κακίας, σύμφωνα με τη συμβουλή του Χριστού, «Μη αντιστήνε το πονηρό». Μάλιστα ο Κύριος συνεχίζει, «Όσοι σεραπήσει επί την δεξιά αγώναν, στρέψον σε αυτό και την άλλην, και το θέλον της ικριθήνε και το χιτώνα σου λαβήν, άφες αυτό και το ημάτιον». Τον πρώτον τρόπον οι πατέρες τον ονόμασαν αντιρρητικών και είναι αιματηρός. Ο αγωνιστής πολεμεί ενάντια στα πάθη, στους δαίμονες, στους λογισμούς. Βέβαια εννοείται ότι δεν επιτρέπεται να εναντιώνεται των πλησίων του, τους συνανθρώπους του, αλλά εναντίον της κακίας. Με αυτόν τον τρόπο ναι μεν φαίνεται η ανδρεία του πιστού, όπου δίνει αίμα για να λάβει πνεύμα, αλλά προκαλείται κόπωση στον πιστό. Σε αυτόν τον τρόπο περιλαμβάνονται και οι διάφορες θεωρίες που δημιουργεί ο νους του αγωνιστού, όπως η μνήμη του θανάτου, της κολάσεως, της βαθιάς αυτομεμψίας. Ο δεύτερος τρόπος είναι ο θετικός τρόπος, που είναι και πνευματικός ανέμακτος. Ο άνθρωπος δίνεται όλον στον Θεό και την αγάπη Του. Σκέφτεται ζητημόνων των Θεών και περιφρονεί τον διάβολον και τον κακόν εαυτό του. Ο Άγιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης μιλά πολύ απλά και αποκαλυπτικά για αυτούς τους δύο τρόπους. Λέγει, «Είναι δύο δρόμοι που μας οδηγούν στον Θεόν, ο σκληρός και κουραστικός με τις άγριες επιθέσεις κατά του κακού και ο εύκολος με την αγάπη. Υπάρχουν πολλοί που διάλεξαν το σκληρό δρόμο και έχισαν αίμαν για να λάβουν πνεύμα. Ώσπου έφτασα σε μεγάλη αρετή, εγώ βρίσκω ότι πιο σύντομος και σίγουρος δρόμος είναι αυτός με την αγάπη. Αυτόν ακολουθήσετε κι εσείς». Προτείνει ο Άγιος να μην πολεμάμε απευθείας τον πειρασμό, να μην του δίνουμε σημασία, γιατί όσο και του δίνουμε σημασία, τόσο και ο πειρασμός σφίγγει. Λέγει πάλι ο Άγιος Πορφύριος, η διάθεση για απαλλαγή βέβαια θα υπάρχει, αλλά θα είναι πάρα πολύ μυστική και λεπτή χωρίς να φαίνεται. Θα γίνεται μυστικά. Όλη η δύναμή σας να στρέφεται στην αγάπη του Θεού, στη λατρεία Του, στην προσκόλληση σε Αυτόν. Έτσι η απαλλαγή από το κακό και τις αδυναμίες θα γίνεται μυστικά, χωρίς να παίρνετε είδηση, χωρίς σκόπο. Αυτήν την προσπάθεια κάνω και εγώ. Βρήκα ότι είναι ο καλύτερος τρόπος αγιασμού, ανέμαχτος. Καλύτερα δηλαδή να δείχνουμε στην αγάπη μελετώντας τους κανόνες, τα τροπάρια, τους ψαλμούς. Αυτή η μελέτη και εντρύφηση, χωρίς να το καταλάβω, πηγαίνει το νου μου προς τον Χριστό και γλυκαίνει η καρδιά μου. Γι' αυτόν εγώ προτιμώ τον εύκολο δρόμο εντός εισαγωγικών, δηλαδή αυτόν τον τρόπο που τον πετυχαίνουμε με τη μελέτη των κανόνων των Αγίων. Συστήνει ο σοφός γέροντας η προσευχή μας, η επικοινωνία μας με τον Χριστό να γίνεται απλά, απαλά, χωρίς βιασύνη, άγχος και πίεση, γιατί ο σατανάς δεν φεύγει με πίεση, με σφίξιμο. Απομακρύνεται με την πραότητα και την προσευχή. Υποχωρεί όταν δει την ψυχή να τον περιφρονεί και να στρέφεται με αγάπη προς τον Χριστό. Την περιφρόνηση δεν μπορεί να την υποφέρει, διότι είναι υπερόπτης.
Όταν όμως πιέζεσαι, το κακό πνεύμα σας παίρνει είδηση και σας πολεμάει. Μην ασχολείστε με το διάβολο, ούτε να παρακαλείτε να φύγει. Όσο παρακαλείτε να φύγει, τόσο σας αγκαλιάζει. Το διάβολο να τον περιφρονείτε, να μην τον πολεμάτε κατά μέτωπον. Όταν πολεμάς με πείσμα κατά του διαβόλου, επιτίθεται και εκείνος σαν τίγρης, σαν αγριόγατα. Όταν του ρίχνεις σφαίρα, αυτό σου ρίχνει χειροβομβίδα. Όταν του ρίχνεις βόμβα, σου ρίχνει πύραυλο. Μην κοιτάζετε το κακό, να κοιτάζετε την αγκαλιά του Θεού και να πέφτετε μες στην αγκαλιά Του και να προχωράτε. Να Του δοθείτε, να τον αγαπήσετε τον Χριστό, να ζείτε με εγρήγορση, τονίζει ο Άγιος Πορφύριος. Ο αγωνιστής στον πόλεμο αυτό θα πρέπει να έχει συμπαραστάτη ένα έμπειρον απλανή οδηγόν, ο οποίος πρέπει ο ίδιος να έχει περάσει από αυτήν την οδόν, να έχει βγει νικητής σε αυτόν τον πόλεμο. Αυτοί οι οδηγοί είναι οι γέροντες, οι πνευματικοί πατέρες που έζησαν, εστερνίστηκαν την πατερική παράδοση, μια παράδοση που είναι αποστολική και βιβλική. Οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης με προεξάρχοντα τον τίμιο πρόδρομο, ο ίδιος ο Χριστός μας, οι Απόστολοι, βίωσαν τον αόρατο πνευματικό πόλεμο, στον οποίο εστέφθησαν νικητές. Ο Χριστός πειράστηκε από το διάβολο στην έρημο του 40 όρους. Όσιος Φιλόθεος ο Συναήτης θεωρεί πολύ έμπειρο τον Απόστολο Παύλο σε αυτόν τον πόλεμο, γι' αυτό και μπορεί να συμβουλεύει απλανώς τους πιστούς μέσω των επιστολών του. Γράφει σχετικά ότι ο μακάριος Απόστολος, το σκεύος της εκλογής, ο εν Χριστώ λαλών, πήραν πολλήν του έντον και εν ημίν αυτής αθεάτου και νοητού πολέμου έχων. Είναι απαραίτητος ο πνευματικός καθοδηγητής σε αυτόν τον πόλεμο, γιατί ο πόλεμος και ειδικά αυτός εκ των δεξιών είναι δυσδιάκριτος και δυσέκλειπτος. Η πείρα του εμπειρου γέροντος οδηγού γίνεται βράχος προστασίας και δυνάμεως, αλλά και εμπνεύσεως για τον βιαστή της Βασιλείας των Ουρανών, είτε αυτός είναι μοναχός είτε λαϊκός που αγωνίζεται στον κόσμο. Αλλά και μέσω του εμπειρου γέροντος θα έρθει η χάρις του Θεού στον υποτακτικό και στον εξομολογούμενο, θα βιώσει κάθε πνευματική ευλογία. Ο μακάριος γέροντας Ιωσήφ ο ησυχαστής συμβουλεύει κάποιον που θέλει να αρχίσει αυτόν τον αγώνα. Ταύτα πάντα εννοεί την ένωση μας με τον Θεό και τις άρρηδες ενέργειες που απορρέουν από Αυτόν. Λοιπόν εσύ θα γευθείς όταν προσκοληθήσεις γέροντα έμπειρων πνευματικών. Ο άνθρωπος που έχει αναλάβει τον καλόν αγώνα, την νόμιμον άθληση δια της υπακουής σε πνευματικό γέροντα, είναι αυτός που πολεμεί σωστά ως καλός στρατιώτης Ιησού Χριστού. Είναι αυτός που νικά σε αυτόν τον αόρατο πόλεμο δια της χάριτος του Θεού και κερδίζει ως λάφυρα τους καρπούς του Αγίου Πνεύματος, που είναι η αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότης, αγαθοσύνη, πίστης, πραότης και εγκράτεια. Ο άνθρωπος τότε θεραπεύεται, ενοποιείται, αποκτά μια ανέκφραστη ψυχική αρμονία. Ο νους ενώνεται με την καρδία. Η προσευχή ρέει αβιάστος στην καρδία. Η μνήμη του Ιησού έχει μονιμοποιηθεί σαν να έχει πάρει την θέση της αναπνοής. Οι βασικές δυνάμεις της ψυχής, το λογιστικό, το επιθυμητικό και το θυμικό, αποκτούν τη φυσιολογική λειτουργία τους. Η υπερφυσική ειρήνη που εκπηγάζει από την καρδία του ανθρώπου δίνει μια γαλήνια μορφή στο πρόσωπο, δίνει προσύνια, χαρά και γλυκύτητα στην επικοινωνία με τον συνάνθρωπο. Είναι αυτή η αναφέρετη και ασάλευτη ειρήνη που δεν έχει καμία σχέση με την ανθρώπινη ειρήνη. Αυτή που υποσχέθηκε στην αρχιερατική του προσευχή πριν το πάθος του να δώσει ο Χριστός στους μαθητές του. Η ειρήνη να φύγει μη ημίν, η ειρήνη την εμήν δίδομη ημίν. Ου καθώς ο κόσμος δίδωση, εγώ δίδομη ημίν. Και όντως αυτήν την ειρήνη έδωσε ο Χριστός στους μαθητές του μετά την Ανάσταση. Σε κάθε χαιρετισμό του μετά την Ανάσταση και τις 11 φορές που μας έχουν διασώσει οι Ευαγγελιστές, ότι συναντήθηκε μαζί τους, τους ευχόταν και τους εγέμιζε με την ειρήνη του, ειρήνη ημίν. Όταν ομιλεί ο Χριστός, οι Απόστολοι, οι πατέρες για ειρήνη, δεν εννοούν την αποχή από το σωματικό ή πνευματικό πόλεμο, αλλά μια βαθύτερη πνευματική κατάσταση.
Ο Όσιος Μάρκος ο ασκητής τονίζει ότι η ειρήνη επιτυχάνεται με την αποβολή των παθών και την ταυτίζει με την ενέργεια του Αγίου Πνεύματος. Η ειρήνη εστί των παθών απαλλαγή ή της εκτός ενεργείας του Αγίου Πνεύματος ούχε βρίσκεται. Η ειρήνη αυτή είναι υπερέχουσα παντανούν. Δεν είναι γήινη κατάσταση, αλλά αποτελεί γνώρισμα της καινής κτήσεως. Αρχίζει με την ειρήνευση της συνειδήσεως του ανθρώπου, αλλά μετέχει της άκτιστης ενέργειας του Θεού. Ο άνθρωπος πρέπει να αυτοπροσδιοριστεί θετικά ενώπιον του Θεού. Πρέπει να ειρηνεύσει με τον εαυτό του, με τον πλησίον του και με τον Θεόν. Ο Αββά Ισάκος Σύρος συστήνει την εσωστρέφεια, την νύψη, την ησυχία για την απόκτηση αυτής της ανεκτήμητης ειρήνης. Ειρήνευσον εν σε αυτό και ειρηνεύσισι ο ουρανός και η γη. Σπούδασον εισελθήν εις το ταμείον το ένδοθέν σου και όψει το ταμείον το ουράνιον, εν γαρεστή τούτο κακίνο και εν μια εισόδο θεωρείς τα αμφότερα. Τότε, αδελφοί μου, ο νους του ανθρώπου αρχίζει να βιώνει την θεωρία, όπως αυτή εννοείται βέβαια στην πατερική παράδοση. Ο νους αβίαστα κινείται στην θεωρία των όντων, του παραδείσου, της ένσαρκης οικονομίας του Θεού. Αυτή την κατάσταση βίωνε και ο μακάριος γέροντας Ιωσήφ ο ησυχαστής, γι' αυτό και έγραφε «Τι άφτανοον, βυθίζεται ο νους εις μιαν ειρήνην και άκρα γαλήνην, όπου απλούται εις όλον το σώμα και τελείως ξεχνά ότι υπάρχει σε αυτήν τη ζωή». Ο Άγιος Σεραφείμ του Σαρόφ συνήθιζε να λέει «Απόκτησε το πνεύμα της ειρήνης και τότε χιλιάδες ψυχές θα σωθούν γύρω σου». Δηλαδή τότε, μετά την αίσια έκβαση του μεγάλου τιτανίου, θα λέγαμε πολέμου, που διεξήγαγε ο άνθρωπος με τους τρεις άσπρους εχθρούς του, τον διάβολο, τον εαυτό του και την κοσμική κακία, ο άνθρωπος γίνεται ένα δοχείο του Αγίου Πνεύματος, από το οποίο εκχέεται η Θεία Χάρις προς τους συνανθρώπους του και το περιβάλλον του. Ο αγωνιστής σταδιακά γεύεται την ειρήνη του Χριστού. Υπάρχουν ποιοτικές διαβαθμίσεις στη μετοχή της ειρήνης του Χριστού και τελικά φτάνει στο σημείο να γίνει και ο ίδιος ειρηνοποιός, όπως και ο Χριστός μας είναι ειρηνοποιός, επαληθεύοντας το μακαρισμό του Κυρίου, μακάρι ειρηνοποιοί, ότι αυτοί οι Θεού κληθήσονται. Οι άνθρωποι αυτοί ειρηνοποιοί, πολλές φορές μόνο που τους βλέπεις σου αλλάζει η διάθεσή σου προς το καλύτερο, γεμίζει με ειρήνη και χαρά η ψυχή σου, διασώζεται στο γεροντικό το περιστατικό που κάποιος μοναχός επισκεπτόταν τον Μέγα Αντώνιον, αλλά δεν τον ρωτούσε κάτι, δεν του έλεγε κάποιο λογισμό. Στην απορία του Μεγάλου Αντωνίου γιατί δεν τον ρωτά κάτι, ο μοναχός απήντησε «Αρκεί μη μόνον του βλέπεις, Πάτερ». Η θέα του ειρηνοποιού Μεγάλου Αντωνίου αρκούσε και μόνο για να αισθάνεται ο μοναχός αυτός ένα πλήρωμα ζωής, χαράς και αγάπης. Όλες οι επαγγελίες του Θεού αποτελούν μια ανέκφραστη δωρεά του Θεού προς τον άνθρωπο. Όμως μόνο αυτός που συνεργάζεται πλήρως με τον Θεό, που ταυτίζει το θέλημά του με το θέλημα του Θεού, που υπερβαίνει κάθε μικρότητα, ιδιοτέλεια και πάθος που τον έρχει προς τη γη της κακίας, που δείχνει την απαραίτητη ανδρεία, ώστε να νικά στον αόρατο αυτοπόλεμο, καθίσταται ικανός να γευθεί αυτές τις άριδες ευλογίες και δωρεές του Θεού. Ο νικόν κληρονομήσει ταύτα και έσω αυτό Θεός και αυτός έστε μη Υιός. Αυτή είναι η κατάληξη, το ακρότατον τέλος όλων των αγαθών, η πλήρης υιοθεσία του ανθρώπου από τον Θεόν. Αυτήν ευχόμαστε και ελπίζουμε να μην στερηθούμε και εμείς οι αναξίωστοι χούντες στην οδό των πατέρων μας και προσευχόμαστε ταπεινά να δοθεί σε κάθε άνθρωπον επί της γης. Αμήν.